Η Megan Fox απασχολεί καθημερινά δεκάδες σελίδες στο ίντερνετ. Στις 4 Αυγούστου όμως, δύο γνωστά ανδρικά site στο διαδίκτυο αποφάσισαν από κοινού να μποϊκοτάρουν τη Megan Fox για να γίνει, ας πούμε, ένα είδος αποτοξίνωσης. Την αποτοξίνωση δεν θα την κάνει η Megan, αφού η πανέμορφη ηθοποιός δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Αλλά ο ανδρικός πληθυσμός από τη Megan. Για 24 ώρες δηλαδή, τα δύο site, askmen.com και asylum.com, δεν θα μεταδώσουν καμία απολύτως είδηση, κανένα κουτσομπολιό, καμία φωτογραφία της Megan Fox. Το έχετε ξανακούσει ποτέ αυτό? Μάλλον όχι. Στερητικό σύνδρομο θα πάθουν οι φανατικοί θαυμαστές της στάρ της ταινίας Transformers. Θα δώσουμε στους αναγνώστες μια ανάπαυλα, λένε οι υπεύθυνοι των site. Μα ποιος του ζήτησε ανάπαυλα από μια τόσο σεξι παρουσία και ποιος είπε ότι η ομορφιά κουράζει, έστω ακόμα και σε υπερβολικές δόσεις? Μάλλον σε διαφημιστικό τρίκ φέρνει η ιστορία και κακώς την 23χρονη Megan δεν πρόκειται να κάνουν, αφού περισσότερη δημοσιότητα θα κερδίσει από την είδηση της μη δημοσίευσης.